Κωνσταντίνος Αλεξόπουλος είναι υπεύθυνος της ομάδας και του τμήματος χορηγιών. Ο Πάνος Οικονόμου είναι υπεύθυνος μάρκετινγκ, σχεδιαστής και διαχειριστής της ιστοσελίδας της ομάδας, καθώς και γραφίστας. Ο Αριστίδης Αγγελόπουλος είναι στο τμήμα έβρεσης χορηγιών και πόρων. Ο Γιώργος Βορδαναράκης είναι ένας από τους σχεδιαστές του αμαξιδίου της ομάδας. Ο Νίκος Παπάς είναι και αυτός ένας από τους σχεδιαστές του μονοθεσίου. Αυτή είναι η ομάδα Dark Orb που συμμετέχει στον παγκόσμιο διαγωνισμό Formula 1 in Schools.